διαδρόμων. Τι περιλαμβάνουν μάλλον τα οχυρά? Τα οχυρά περιλαμβάνουν υπόγειους διαδρόμους και καταλήγουν σε θέσεις μάχης, είτε για πολυβόλο είτε για πυροβόλο. Πυροβόλο είναι το κανόνι. Έχουν παρατηρητήρια, έχουν οπτικούς σταθμούς, έχουν κέντρα τηλεπικοινωνιών. Όλα αυτά μέσα στο έδαφος. Οι υπόγειοι διάδρομοι λοιπόν όλων αυτών των 21 συγκροτημάτων είναι 36.500 περίπου μέτρα. 36.225 μέτρα υπόγειοι διάδρομοι. Βλέπουμε ορισμένα έργα. Έτσι τα βλέπετε. Αυτά τα έργα τα φτιάξανε έξω, εξωτερικά. Σκάψανε δηλαδή το έδαφος, τα φτιάξανε, τα σκεπάσανε με ελάχιστο βάθος χώματος 7,5 μέτρα και στη συνέχεια τρυπήσαν το έδαφος και κάνανε τις υπόγειους διαδρόμους, τους οποίους ενσωματώσανε πάνω σε αυτά τα έργα. Τι περιλάμβαναν αυτά τα έργα μέσα? Στρατιώτες δεν έπρεπε μόνο όλη μέρα να πολεμούσαν και όλη νύχτα, κάπου θα ξεκουράζονταν, κάπου θα έπρεπε να φάνε, γι' αυτό λοιπόν είχαν μέσα αποθήκες πυρομαχικών για τροφίμων, είχαν κοιτώνες για να κοιμούνται, είχαν λουτρά, τουαλέτες, μηχανοστάσια για να παίρνουν καθαρό αέρα από έξω και να τους φέρνουν καθαρό αέρα μέσα, γιατί πολλά όπλα που θα δουλεύαν μέσα θα γέμιζε καπνούς μέσα, αέρια δηλητηριώδη, βλέπουμε εδώ θέραμο οπλιτών, διπλά κρεβάτια. Επομένως θα έπρεπε ο αέρας αυτός να καθαριστεί γιατί θα δηλητηριάζονταν. Είναι μονοξίδιο του άνθρακα. Θα δηλητηριάζονταν. Γι' αυτό λοιπόν στήσανε μεγάλες μηχανές, βλέπετε, τραβούσαν αέρα από έξω, από φυλασσόμενο δωμάτια όμως, για να μην πάει κανένας και ρίξει χημικά εκεί ή να καταστρέψει. Τον περνούσαν από χημικά φίλτρα, τον καθαρίζανε και στη συνέχεια τον στέλνανε με πίεση μεγάλη μέσα στο οχυρό. Όταν λέω μεγάλη, εννοώ μεγαλύτερη από την ατμοσφαιρική έξω. Και αυτό σημαίνει ότι δημιούργησαν στο εσωτερικό των οχυρών μέσα υπερπίεση. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα τους όποιους καπνούς και τις μυρωδιές που υπήρχαν μέσα από τις τουαλέτες ή οτιδήποτε άλλο από τα μαγειρία να τους βγάζουν συνεχώς έξω από τις πυρήνες των πολυβολίων.